Λοιπόν, καλησπέρα σας ξανά. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους που βρεθήκατε σήμερα. Είναι ο κύκλος των διαδικτυακών σεμιναρίων με θέμα Data Centric Clinical Research, το οποίο διοργανώνει ε, το Grecrin. Ο τίτλος του webinar για σήμερα είναι «Ο εκδημοκρατισμός της κλινικής έρευνας, πώς η ανοιχτή επιστήμη φέρνει την επανάσταση στις κλινικές δοκιμές». Και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή μου να έχουμε ως ομιλητές τον κύριο Ανίδη και τον κύριο Κουμάνταρο. Ως μια πάρα πολύ σύντομη εισαγωγή, θα αναφέρω ότι ο κύριος Ιωαννίδης είναι καθηγητής του Τμήματος Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι συνεργαζόμενος καθηγητής στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Αθηνά, στο οποίο υπήρξε και πρόεδρος για αρκετά χρόνια. Και αυτή τη στιγμή είναι πρόεδρος της ACM, της μεγαλύτερης Ένωσης Επιστημόνων και Επαγγελματίων Πληροφορικής στον κόσμο. Έχει προφανώς εξαιρετικά ενεργό ρόλο στην ανοιχτή επιστήμη. Είχε διάφορους ρόλους κατά καιρούς. Ήταν συντονιστής του στο Open Air για πολλά χρόνια και προφανώς είναι εξαιρετικά ενεργός και στα πλαίσια του ΙΟΣ. Ο κύριος Κουμάνταρος είναι επικεφαλής μονάδας στρατηγικής και της Διεύθυνσης Ευρωπαϊκών και Διεθνών Έργων Υποδομών του ΕΔΙΤΕ, το οποίο είναι και εντολοδόξος οργανισμός στο IOS Association για την Ελλάδα. Επίσης, έχει εξαιρετικά ενεργό ρόλο στις ελληνικές υποδομές, τόσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο όσο και στην Ελλάδα. Από το 2010 εκπροσωπεί την Ελλάδα στο Συμβούλιο του EGI, ενώ το 2022 εξελέγεται πρόεδρος της Ελληνικής Πρωτοβουλίας Ανοιχτής Επιστήμης και είναι και αναπληρωματικός εκπρόσωπος του ΕΔΙΤΕ στο Association, εκτελώντας και χρέη της εκπροσώπησης της ΕΠΑΕ. Με αυτή την πολύ σύντομη εισαγωγή, που είμαι σίγουρος ότι έχω πει τα μισά, ίσως και λιγότερα από όσα αναλογούν, ε, θα συνεχίσουμε με το ίδιο το webinar. Αρχικά θα κάνει μια σύντομη ομιλία ο κ. Ιωαννίδης. Μετά θα έχουμε μερικά λεπτά για κάποιες ερωτήσεις, αν υπάρχουν από το κοινό, και μετά θα μιλήσουμε με τον κύριο Κουμάνταρο. Οπότε, με αυτά, θα δώσω το λόγο στον κύριο Ιωαννίδη. Μπορείτε να κάνετε share και την οθόνη σας. Ευχαριστώ πολύ. Για να δούμε τι παίζουμε. Βλέπετε? Ναι, φαίνεται μια χαρά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Λοιπόν, να ρωτήσω όλα αυτά τα οκ. Ωραία. Λοιπόν, στα αγγλικά μεταφράζοντας το τίτλο της ενότητας, Clinical Research Democratization, Open Science, Revolutionizes Clinical Trials. Αυτό που θα μιλήσω, θα δώσω ένα ορισμό του τι είναι Open Science, σε όλη τη γενική δόξα, να το πω έτσι, και μετά θα αναφέρω το γιατί μας ενδιαφέρει να κάνουμε Open Science, πώς την κάνουμε, και εκεί θα εστιάσω μόνο στο θέμα της ανοιχτής πρόσβασης. Μετά θα πω τι φέρνει πράγματα η ανοιχτή επιστήμη στις κλινικές δοκιμές, τουλάχιστον με τη δική μου τη ματιά, και ιδιαίτερα θα μιλήσω για θέμα ιδιωτικότητας και πώς για μια συγκεκριμένη πλατφόρμα η οποία έχει αναπτυχθεί και συνεχώς εξελίσσεται και μερικά πράγματα γύρω από τις υποδομές, δίνοντας έτσι την πάσα στην επόμενη ομιλία. Λοιπόν, η ανοιχτή επιστήμη, έτσι όπως την καταλαβαίνω εγώ, έτσι όπως κάνουμε όλη η έρευνα, αυτός είναι μια χέρι-χέρι τα βήματα του κύκλου ζωής της έρευνας. Έχουμε έναν ερευνητή, έχει μια υπόθεση, αποφασίζει μια μέθοδο την οποία θα κάνει για να λύσει την υπόθεση και θα λέξει δεδομένα που θα χρησιμοποιήσει, ανθρώπους, αν είναι τέτοια φύση έρευνα, λογισμικό αν θα χρειαστεί, hardware αν θα χρειαστεί, θα βγάλει κάποια από ένα, θα αποθηκεύσει, κάποια στιγμή θα τα κάνει, θα τα αποθέσει για το μέλλον του χρόνου, θα κάνει μια δημοσίευση, αυτό θα φύγει στον κόσμο, θα διαφημιστεί και μετά ο κόσμος θα τη διαβάσει. Και αυτός είναι ο κύκλος ζωής έτσι όπως τον έχουμε συνηθίσει. Να πω ότι η παρουσίασή μου, με εξαίρεση κάποια σημεία τα οποία θα αναφέρω, δεν αναφέρεται σε καμία ειδική επιστήμη. Για όλες τις επιστήμες αυτό το πράγμα ισχύει. Και βέβαια ξεκίνησα εγώ τον κύκλο από τον ερευνητή και την υπόθεση. Μισό λεπτό, μπας και έχουμε και κάναν δείκτη για να σας δείχνω λίγο πιο καλά. Όχι, λάθος.
Συγγνώμη. Ε, όχι, αυτό λάθος. Πάντως να πω ότι το Συγγνώμη. ποντίκι σας φαίνεται. Το ποντίκι μου φαίνεται, ναι. Αυτό είναι και καλό και κακό. Θα ήθελα να έχω. Λοιπόν, ένα κόκκινο πράγμα. Το δω πώς γίνεται αυτό δηλαδή. Ωραία. Ίσως, ναι, λάθος. Λοιπόν, το ξεχνάμε και ας πάμε το ποντίκι. Ε, Επίσης, είπε ότι για οποιαδήποτε επιστήμη, επίσης είπε ότι ξεκινάει, θεώρησε ότι ξεκινάμε με τον ερευνητή και την υπόθεση, αλλά υπάρχουν και πολλά άλλα σημεία από τα οποία μπορεί να ξεκινήσει κανείς έρευνα και να κάνει αυτό το κύκλο. Σε συνηθισμένη περίπτωση, δεν ξέρω τι έγινε αυτό, συγγνώμη το πάλι, στην συγκεκριμένο τρόπο που δουλεύουμε μέχρι στιγμή, όλα όταν κάνουμε τη δημοσίευση, τα πάντα κάτω από αυτή τη γραμμή αργά ή γρήγορα ξεχνιόνται. Χάνονται ποιοι ήταν, τι ήταν, το λογισμικό, τα δεδομένα κτλ. Και το άλλο θέμα είναι ότι με τον τρόπο που λειτουργούμε μέχρι τώρα, ο κόσμος πληρώνει για να αγοράσει, να διαβάσει. Εδώ είναι το paywall στην περίπτωση. Στην ανοιχτή επιστήμη υπάρχουν δύο μεγάλες διαφορές. Ο κύκλος παραμένει ο ίδιος, αλλά τίποτα δεν πετιέται. Όλα αυτά πρέπει να κρατιόνται για πάρα πολλούς λόγους και δεν πληρώνει να διαβάσει. Υπάρχει ανοιχτή πρόσβαση και ο οποιοδήποτε ερευνητής μπορεί να διαβάσει χωρίς να χρειάζεται να πληρώσει. Αυτά είναι βασικά στοιχεία της ανοιχτής επιστήμης. Βέβαια, λέμε ανοιχτά, όλα ανοιχτά, αλλά πάντα υπάρχουν περιπτώσεις όπου λέμε τα πάντα ανοιχτά όσο γίνεται περισσότερο, αλλά όταν υπάρχει ανάγκη τα κλείνουμε. Παραδείγματος χάρη, αν είναι κλινικά δεδομένα, περί λόγω στην παρουσίαση και η συνεδρία, επειδή είναι υπάρχει ιδιωτικότητα, το πώς θα αντιμετωπίσουμε την, την ιδιωτικότητα των δεδομένων, δεν μπορούμε να τα ανοίξουμε έτσι και να βγούμε ότι ο Ιωαννίδης είναι ψυχασθενής και ούτω καθεξής. Να τονίσω βέβαια ότι το open, η ανοιχτότητα δεν σημαίνει τζάμπα. Έχει κόστος αυτό το πράγμα και απλά κάποιος πρέπει να πληρώσει. Δεν είναι αυτός που διαβάζει, τώρα θα πληρώσει, αλλά κάπου πρέπει να δουν χρήματα στο πώς γίνεται η πληρώμη. Να πω ότι σε κάθε βήμα του ερευνητικού, του κύκλου έρευνας, του κύκλου της έρευνας, η ανοιχτή επιστήμη φέρνει αλλαγή. Δηλαδή κάθε βήμα γίνεται με διαφορετικό τρόπο, αν πάμε στην ακραία και πλήρη υιοθέτηση των αρχών της ανοιχτής επιστήμης, κάθε ένα από όλα αυτά αλλάζει τον τρόπο που τα κάνουμε. Και ξεκινώντας από το τελευταίο στάδιο, που είναι το διάβασμα των αποτελεσμάτων, και από εκεί ξεκίνησε και όλη η πρωτοβουλία της ανοιχτής επιστήμης παγκοσμίως, είναι ανοιχτή πρόσβαση, όπως είπα, να μην διαβάζεις, αλλά έχουμε και το πώς να κάνουμε την όλη διάχυση των επιστημονικών αποτελεσμάτων με ανοιχτό τρόπο, πέρα από την ανοιχτή πρόσβαση, πώς να κάνουμε το peer review με ανοιχτό τρόπο, πώς να δείχνουμε δεδομένα όχι μόνο τα τελικά, αλλά και ενδιάμεσα, ακόμη και αν είναι λάθος, πώς να λέμε στην αρχή τι δεδομένα θα χρησιμοποιήσουμε, μέχρι και το να πούμε, παιδιά, εγώ τώρα ξεκινάω να λύσω αυτό το πρόβλημα και σε 2 χρόνια θα σας δω. Για το οποίο είναι τελείως αντίθετο με τη φιλοσοφία που έχουν οι ερευνητές, στο που προσπαθούν να κρατήσεις αυτό που θα κάνεις, να μην το μάθουν οι άλλοι, να μην στο πλέψουν κτλ. Η ανοιχτότητα λέει όχι, πάμε για ανοιχτά τα πράγματα για να ξέρουμε, διότι αυτό θα βοηθήσει με πάρα πολλά πράγματα. Εγώ δεν θα μιλήσω, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες σε κανένα από το άλλο στάδιο, παρά μόνο θα πω λίγα πράγματα για την ανοιχτή πρόσβαση. Το γιατί στο καλό να αλλάξουμε τον τρόπο μας, γιατί να πάμε στην ανοιχτή επιστήμη, για να δούμε τώρα το εξωτερικό περιβάλλον. Εδώ είδαμε τι κάνουμε εμείς οι ερευνητές, απ' έξω πώς φαινόμαστε. Έχουμε λοιπόν ένα ερευνητή, μια υπόθεση, γράφει μια πρόταση σε κάποιο δημόσιο φορέα χρηματοδότησης και αν όλα πάνε καλά παίρνουμε δολάρια, ευρώ ή ό,τι είναι. Να πω παρεπτόντως ότι η ανοιχτή επιστήμη και η ανοιχτή πρόσβαση προωθείται και βασίζεται κυρίως για έρευνα η οποία έχει γίνει με χρήματα του φορολογούμενου, δηλαδή δημόσια χρηματοδοτούμενη επιστήμη.
Αν είναι ιδιωτικά χρηματοδοτούμενοι, η Pfizer, ξέρω εγώ, κάνει έρευνα μέσα στα εργαστηριά της, δεν περιμένεις αυτό να το βγάλει και ανοιχτό. Αλλά και γενικώ η έρευνα είναι 2 τρίτα είναι χρηματοδοτούμενη από τον ιδιωτικό τομέα και ένα, παγκοσμίως λέω τώρα, δεν μιλάω για την Ελλάδα, και 1 τρίτο από το δημόσιο. Ε, το αφήνω όμως αυτό στην άκρη. Εδώ κυρίως να έχετε στο νου σας τη δημόσια χρηματοδοτούμενη επιστήμη. Παίρνει λοιπόν ο ερευνητή, έκανε την πρόταση, παίρνει τα χρήματα και μετά μπαίνουμε στον κύκλο ζωής που αναφέραμε και είναι τελείως κλειστός, τελείως αδιαφανής. Κανένας απ' έξω δεν ξέρει ότι γίνεται εκεί και τσουπ ξαφνικά βλέπουμε μια δημοσίευση. Αυτή η δημοσίευση είναι το μόνο το οποίο έχει να δείξει ο ερευνητή ότι έκανε. Και μετά, βέβαια, ο ερευνητή συνήθω ανήκει σε κάποιο οργανισμό, επίση ανήκει σε κάποια επιστημονική κοινότητα και με βάση αυτή τη δημοσίευση η επιστημονική κοινότητα και το Ινστιτούτο του τον δοξάζουν. Το Φωτοστέφανο, ελπίζω να το παρατηρήσετε, είναι η μεγαλύτερη καλλιτεχνική συνεισφορά μου σε αυτή την ομιλία. Και εμπολής όλοι εμείς οι ερευνητές κυρίως κινούμαστε για το πώς θα δοξαστούμε, να αποκτήσουμε φήμη, δόξα και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ο στόχος. Και όλα αυτά γίνονται με τις βάσεις της δημοσιεύσεις. Τώρα λίγο και με δεδομένα κτλ. Αλλά ας μείνουμε στις δημοσιεύσεις που είναι η ουσία. Αυτό έχει ένα σωρό αρνητικά πράγματα. Δεν υπάρχει επαναληψιμότητα, δεν υπάρχει επαναχρησιμοποίηση. Υπάρχουν ανισότητες, οι φτωχοί και οι πλούσιοι και ούτω καθεξής. Υπάρχει όμως στον περίγυρο εξωτερικά και η βιομηχανία. Όταν γίνεται όλο αυτό το πράγμα, με τον τρόπο που γίνεται, πάλι υπάρχει δυσκολία να συνεργαστεί η βιομηχανία με τους ερευνητές. Δεν υπάρχει μεταφορά τεχνολογίας και άλλα αρνητικά στοιχεία. Και κυριότερο, μην ξεχνάμε, είναι η κοινωνία, η όλη, η οποία είναι αυτή η οποία μας πληρώνει. Αυτή με τους φόρους της δίνει στο δημόσιο χρηματοδότη, ο οποίος μας δίνει τα λεφτά για να κάνουμε τη δουλειά. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε διαφάνεια, να μην έχουμε υπευθυνότητα απέναντι στην κοινωνία και τελικά η κοινωνία να μας εμπιστεύεται. Για όλους αυτούς τους λόγους είναι που προάγεται η ανοιχτή επιστήμη για να μπορέσουμε να πετύχουμε να αντιστρέψουμε όλα τα κόκκινα που είπα. Και να αναφέρω ένα ή δύο από αυτά. Παραδείγματος χάρη, η μη επαναληψιμότητα της έρευνας. Αυτά είναι λίγο παλιά δεδομένα, αλλά και πάλι η ουσία δεν αλλάζει. Παραδείγματος χάρη, αν δείτε δεξιά, στις διάφορες κάπως χώρισαν τις κατηγορίες των επιστημών. Άμα δείτε εδώ στην ιατρική, το 70 σχεδόν των δημοσιεύσεων δεν επαναλαμβάνονται. Και δεν επαναλαμβάνονται από άλλους ερευνητές, δεν μπορούν να επαναληφθούν. Αλλά ακόμη το χειρότερο είναι ότι ακόμη και ο ίδιος ο ερευνητής που δημοσίευσε, μετά από κάποιο διάστημα, πάει να επαναλάβει το τι έκανε, 55% δεν τα μπορεί. Και τα δεδομένα έχουν χαθεί, έχει φύγει ο υποψήφιος διδάκτορας κτλ. Επομένως, η κλειστότητα φέρνει αυτά τα αποτελέσματα. Και βέβαια να μην πούμε ότι είναι μεγάλη μπίζνα οι δημοσιεύσεις, οι επιστημονικές, ο χώρος, ο εκδοτικός χώρος για την επιστήμη είναι μεγάλος, με μεγάλο τζίρο, 30 δις πέρσι, και συνεχώς ανεβαίνει, μόνο στον COVID γύρω κάπως έπεσε, αλλά μετά συνεχίζεται. Αυτό το νούμερο περιλαμβάνει και επιστημονικά βιβλία, δεν είναι μόνο επιστημονικές δημοσίευσεις, περιοδικά κτλ., αλλά και συνολικά. Πώς λοιπόν τώρα, τι πρέπει να κάνουμε για να κάνουμε σε όλα αυτά τα στάδια, ποια είναι η μεθοδολογία, ποια είναι η εικόνα, το που πρέπει να κινηθούμε για την ανοιχτή επιστήμη. Όπως είπα, θα μιλήσω μόνο για την ανοιχτή πρόσβαση, το οποίο να θυμίσω, ενώ κανονικά πληρώνουμε για να διαβάσουμε, τώρα δεν πληρώνουμε εκεί. Και το θέμα είναι, παραμένει όμως το θέμα ότι η ανοιχτή πρόσβαση δεν είναι τζάμπα, έχει κόστος. Επομένως, το θέμα είναι ποιος θα πληρώσει και βέβαια πόσο θα πληρώσει. Αυτό είναι το ερώτημα. Η βασική αντιμετώπιση είναι ότι πληρώνει αυτός που γράφει, ο συγγραφέας, αυτός που θα δημοσιεύσει, είναι αυτός που θα πληρώσει. Τώρα πόσο, πώς και τα λοιπά και πόσους τραβάει μη καθαρά και ηθικά σκεπτόμενους εδώ είναι ένα θέμα. Αλλά ο καθαρά και ηθικό σκεπτόμενος εκδότης πρέπει να θα πληρώσει μεν αυτός ο συγγραφέας, αλλά το πώς θα πληρώσει πρέπει να έχει μια λογική και αντίστοιχη της συνεισφοράς της υπηρεσίας της έκδοσης. Τώρα, ανοιχτή επιστήμη στις κλινικές, εδώ είναι τυπογραφικό,
στις κλινικές μελέτες. Αυτός είναι ο κύκλος ζωής, όπως είπαμε, και εδώ το τελικό αποτέλεσμα της προσπάθειας έρευνας είναι η δημοσίευση ή τα δεδομένα τον τελευταίο καιρό κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχουν στις κλινικές μελέτες που μπορεί να μας ενδιαφέρει να δημοσιεύσουμε, αν και κλινικοί έρευνες υπάρχουν πάρα πολλοί. Μπορεί να μας ενδιαφέρει να πατεντάρουμε κάτι το οποίο βρέθηκε ή να βγάλουμε κάποιο προϊόν, κάποιο φάρμακο. Γι' αυτό μπορεί να γίνει βιομηχανία ή μπορεί να γίνει και από άλλες περιπτώσεις. Επομένως, το βασικό θέμα δεν είναι το προϊόν. Σας τα παρουσίασα με την δημοσίευση, ότι οι ερευνητές κυρίως κρινόμαστε από αυτό, αλλά είναι τα δεδομένα τα οποία τα έβγαλες και όχι μόνο τα δεδομένα που έβγαλες, αλλά και τα δεδομένα που έβαλες. Και ο συσχετισμός αυτών μπορεί να οδηγήσει σε ένα καινούριο φάρμακο, σε μια πατέντα και ούτω καθεξής. Αυτά λοιπόν, επειδή τα δεδομένα είναι το κύριο χαρακτηριστικό που θα σε οδηγήσει στη δημοσίευση οτιδήποτε, όπως είπαμε, ναι, όλα ανοιχτά, αλλά κλειστά όσο και όπου μπορεί να χρειάζεται. Και βέβαια έχοντας κλινικά δεδομένα και τις κλινικές μελέτες, έχοντας ανθρώπους, παρόλο ότι έχουν υπογράψει κτλ., μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλοί νόμοι και κανονισμοί, εθνικοί, περιφερειακοί και ούτω καθεξής, που να πρέπει να διαφυλάξει την ιδιωτικότητα των ανθρώπων. Εδώ θα σας πω δύο κουβέντες για μια πλατφόρμα η οποία τη χτίζουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια για ιατρικά θέματα. Η έμπνευση είναι και το κίνητρο είναι οι σπάνιες ασθένειες και θέλουμε να βρούμε τρόπους για να την, όχι θέλουμε εμείς πληροφορική, αλλά θέλουν οι γιατροί με τους οποίους συνεργαζόμαστε να βρούνε στις σπάνιες ασθένειες ποιο τρόπο, τι πρέπει να κάνεις με βάση τα κλινικά δεδομένα. Δεν υπάρχουν αρκετά δεδομένα σε ένα νοσοκομείο. Επομένως, χρειάζεται να φέρεις, να κάνεις ένα federation, μια ομοσπονδία από πολλά νοσοκομεία, για να μπορέσεις να έχεις αρκετά δεδομένα και να κάνεις τις μελέτες σου, τις κλινικές και ούτω καθεξής. Και εδώ προκύπτει το κοχόρτο, το όρτι, η οποία θα μαζέψεις. Μπορεί να είναι από πολλά νοσοκομεία. Μπορεί να υπάρχουν διάφοροι διαδικοί κανονισμοί που να επιτρέπουν κάποια δεδομένα πάνω από εδώ και από εκεί, αλλά εν γέννη υπάρχουν θέματα ιδιωτικότητας. Και αυτά προσπαθούμε να λύσουμε. Αν δούμε εδώ τώρα μια πολύ ψηλή εικόνα, και βέβαια εδώ που έχουμε νοσοκομεία 1-2 και διάφορο λογισμικό από πάνω και hardware το οποίο τρέχει, και μπορεί να έχουμε σε ένα data center σαν αυτό που έχει η ΕΔΙΤΕ, για παράδειγμα, νοσοκομειακά δεδομένα, μπορεί να πρέπει να φέρουμε και από άλλα data centers, από άλλα τα οποία ανήκουν άλλα νοσοκομεία, και επομένως είναι αρκετά διασκορπισμένο και κατανεμημένο το πρόβλημα και τα δεδομένα, και θέλουμε να κάνουμε, είμαστε στο 2025, προφανώς τεχνητή νοημοσύνη, η υψηλή στατιστική διαφόρων μορφών. Αυτή η εικονίτσα εδώ είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Και βέβαια, πέρα από όλα αυτά, υπάρχει το θέμα το αν έχουμε trusted research environments. Κάποιους χώρους, στους οποίους με κάποιο τρόπο και με κάποιους κανονισμούς μπορούμε να πάμε δεδομένα από αλλού. Επομένως, μπορεί να έχουμε πράγματα που μένουν σε νοσοκομεία, αλλά μπορεί να έχουμε και κάποια συγκεντρωμένα που τρέχει κάποια τεχνητή νοημοσύνη, που βέβαια δεν είναι νοσοκομείο, είναι εκτός νοσοκομείου. Έχουμε λοιπόν πώς τρέχουν αυτά. Έχουμε την τεχνητή νοημοσύνη στα διάφορα νοσοκομεία. Έχουμε τεχνητή νοημοσύνη κάποιες μορφής σε ένα κεντρικό σημείο. Και το θέμα είναι πώς δεδομένα θα πάνε σε όλο αυτό το κύκλο μεταξύ εκεί που είναι τα δεδομένα και κάποιων άλλων έμπιστο σερβερ στον οποίο θα τρέχουν τα πράγματα. Η πλατφόρμα αυτή είναι τοποθετημένη, είναι βαλμένη σε πάνω από 50 ευρωπαϊκά νοσοκομεία. Όχι ότι όλα αυτά καθημερινά το χρησιμοποιούν, αλλά πάντως καταλαβαίνουν την ανάγκη. Και η ιδέα είναι εδώ σε ένα abstraction ότι ανάλογα με την ασθένεια, ανάλογα με την κλινική μελέτη στην προκειμένη μας περίπτωση, μπορεί να έχουμε, δεν έχει σημασία η λεπτομέρεια, κάποια νοσοκομεία και κάποιες πηγές δεδομένων στις κλινικές μελέτες να τρέχει εδώ μία, να τρέχει μία άλλη, κάποια να είναι μόνο σε ένα νοσοκομείο και να μην χρειάζεται αυτό το federation. Πάντως η ουσία είναι ότι μπορούν να ομοσπονδοποιούμε δεδομένα από κλινικές μελέτες που γίνονται σε νοσοκομεία με διάφορους τρόπους και παράλληλα και μετά με διάφορες τεχνολογίες που μας δίνει από το σημείο του hardware μέχρι επάνω την τεχνητή νοημοσύνη να το πετυχαίνει.
Και εδώ η λέξη είναι trusted EOSC, το πώς μπορούμε το European Open Science Cloud να φέρουμε θέματα τέτοια που μπορεί να χρειάζονται στις κλινικές μελέτες. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, αλλά και ούτε θα μπω σε βαθύ τεχνητή νοημοσύνη, αλλά αυτό είναι ένα πολύ απλό linear regression στατιστικό που ο κόσμος χρειάζεται να έχει τα κλινικά δεδομένα να τα χρησιμοποιήσει. Βασικά, παίρνεις έναν πίνακα και ένα vector, τον κάνεις transpose, το ξεχνάς στο ελληνικό. Μετασχηματισμός. Ναι, δεν είναι το transpose, είναι πολύ συγκεκριμένο μετασχηματισμός. Τέλος πάντων, παίρνεις το TAF, το X3, πώς το λένε, ας μην χάσω χρόνο εδώ. Παίρνεις τον αντίθετό του και μετά κάνεις πολλαπλασιασμούς. Αυτό πώς το κάνεις έτσι ώστε να είναι καταναμημένο. Αν κάποια κομμάτια του ενός πίνακα ή του vector να είναι στο ένα νοσοκομείο, να τρέξει στο άλλο νοσοκομείο και να κάνεις τα απαραίτητα πράγματα έτσι ώστε αφενός μεν να πάρεις το ίδιο αποτέλεσμα ή έστω κάτι πολύ κοντά προσεγγιστικά, αλλά και ταυτόχρονα να μην έχουν ξεφύγει δεδομένα, να μην φύγουν δεδομένα. Έχουμε πάρα πολλούς αλγορίθμους και υψηλά στατιστικούς και με τεχνητής νοημοσύνης, τους οποίους έχουμε υλοποιήσει και δουλεύουν και έχουν αποδειχθεί ότι είναι έτσι όπως τους θέλουμε. Παραμένει, τώρα κάτω γράψει κάποια ερωτήματα, παραμένουν ερευνητικά θέματα για εμάς πληροφορικούς, αλλά για τους κλινικούς δεν έχει σημασία. Ήδη υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα προσφέρουμε σε αυτή την πλατφόρμα διαφυλάσσοντας την ιδιωτικότητα. Και αυτή είναι μια αρχιτεκτονική, σαν πληροφορικός οφείλω να σας δείξω και μια τέτοια εικόνα για να δείτε ότι έχει πολλά κουτάκια, πολλά βελάκια και να εντυπωσιαστείτε. Πέρα από αυτό όμως, πέρα από την ομοσπονδιοποίηση, υπάρχουν και πάρα πολλά εργαλεία τα οποία πρέπει και μπορούμε να φέρουμε στα δεδομένα των κλινικών μελετών εφόσον είναι σε διάφορα νοσοκομεία και να έχουμε και αυτό που λέγεται ιδιωτικότητα εισόδου, δηλαδή πώς τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν θα μπουν σε έναν υπολογισμό, αλλά από πολλούς, γιατί όπως είπαμε, σε διάφορα νοσοκομεία κάποια πράγματα πρέπει να τρέξουν, χωρίς ο ένας να μάθει να ανταλλάξει την πληροφορία που χρειάζεται να βγει το αποτέλεσμα, αλλά κανείς να μην μάθει τα δεδομένα του άλλου. Και υπάρχουν τεχνικές στην όλη οικογένεια του ασφαλούς υπολογισμού από πολλούς συμμετέχοντες. Secure Multi-Party Computation, με διάφορα πράγματα τα οποία χρησιμοποιούνται. Αλλά και αφού γίνει αυτό το πράγμα, υπάρχει και το output privacy, η ιδιωτικότητα εξόδου. Τα πήρες τα δεδομένα, θα τα αποθηκεύσεις κάπου. Πώς θα το κάνεις αυτό? Και εδώ υπάρχουν τεχνολογίες, οι οποίες δουλεύουν και ενσωματώνουμε με βασικότερη την διαφορική ιδιωτικότητα, differential privacy, όπου ουσιαστικά παίρνεις τα δεδομένα, τους βάζεις λίγο θόρυβο, χωρίς να χάνουν τη στατιστική τους πληροφορία, αλλά η ακριβή πληροφορία είναι χαμένη. Αυτά χοντρικά κύρια θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ιδιωτικότητα στις κλινικές μελέτες, που είναι πολύ σημαντικό. Και τέλος, τι κάνουμε, κάποια πράγματα, τι κάνουμε προκειμένου να υλοποιήσουμε κάποια πράγματα. Υπάρχουν υποδομές για την ανοιχτή επιστήμη. Αυτή η εικόνα για να δουλέψει με δεδομένα, με ανθρώπους, βλέπετε ένα σωρό οντότητες οι οποίες κυκλοφορούν γύρω από αυτόν τον κύκλο. Κάπως πρέπει να υπάρχει μια υποδομή η οποία να τα διαφυλάξει. Υποδομή δεδομένων, η οποία θα βασίζεται και σε υποδομές υπολογιστικές. Το Ευρωπαϊκό Νέφος Ανοιχτής Επιστήμης, το European Open Science Cloud, είναι αυτό το οποίο υπόσχεται να δώσει αυτή την υποστήριξη σε όλες τις επιστήμες, να δώσει ανοιχτά δεδομένα και αυτό που λέγεται fair δεδομένα, fair data, όπου το fair είναι ακρόνιμο findable, accessible, interoperable και reusable. Και στην προσπάθεια αυτή για να δημιουργηθούν συμμετέχουν πάρα πολλές υποδομές στο ευρωπαϊκό επίπεδο. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν κλάστερ, συστάδες από θεματικές ερευνητικές υποδομές. 5 συγκεκριμένα έχουν σχηματιστεί στην Ευρώπη και βέβαια κάτω γενικές ηλεκτρονικές υποδομές, οι οποίες στηρίζουν το generic κομμάτι που χρειάζονται αυτές οι υποδομές προκειμένου να δώσουν δεδομένα.
Και ένα το OpenAI, να το σημειώσω, είναι κατεξοχήν υποδομή που δεν είναι hardware υποδομή, αλλά που ασχολείται με την ανοιχτότητα, εξού και το όνομά της openness. Οι υπόλοιπε κάνουν και γενικότερα πράγματα. Και βέβαια για το Grecrin και το Ecrin, το Ecrin συμμετέχει στο EOS Live, που είναι η συστάδα των ερευνητικών υποδομών, η οποία ασχολείται με τις επιστήμες ζωής. Για το OpenAI, πρέπει να πω, παίρνει δεδομένα από πάρα πολλές πηγές και φροντίζει να είναι συμβατό με το European Open Science Cloud. Μετά δημιουργεί ένα γράφο με πάρα πολλά μεταδεδομένα και μετά από αυτό χτίζει υπηρεσίες για τους ανθρώπους οι οποίοι χρειάζονται αυτές τις υπηρεσίες. Αυτές είναι πάρα πολλές πηγές, οι οποίες θα δείτε κάποια νούμερα μετά. Αλλά να σημειώσω ότι παίρνει από την PubMed, που σίγουρα ενδιαφέρει για τις κλινικές μελέτες, παίρνει από το ECRIN, ανάμεσα σε όλες τις υποδομές, παίρνει από το Elixir, που είναι software και tools και ούτω καθεξής, για να φτιάξει τον γράφο, ο οποίος γράφος είναι απίστευτα πλούσιος, έχει δεδομένα από πάνω από 200 χρηματοδότες, 3.500 project, κάπου 200 εκατομμύρια δημοσιεύσεις, τα μεταδεδομένα των δημοσιεύσεων και κάπου 80 εκατομμύρια από αυτές τις δημοσιεύσεις, software, δεδομένα και 6,5 δισεκατομμύρια διασυνδέσεις ανάμεσα σε αυτά με βαριά σημασιολογία. Να πω ότι σε διάφορες προσπάθειες έγινε δουλειά ώστε τα μεταδεδομένα του ECRIN να μπουν στο OpenAI, αλλά το ECRIN το ίδιο δεν είχε το ανθρώπινο κεφάλαιο, πιθανώς και το χρηματικό κεφάλαιο για να το πετύχει, αλλά είναι ένα ζητούμενο και από πλευράς OpenAI και γενικότερα EOS. Όλα αυτά θα γινόντουσαν από το OpenAI στα πλαίσια του EOS EU Node, που είναι ο κεντρικός κόμβος της Ευρώπης για το European Open Science Cloud. Αλλά προς το παρόν αυτό έχει μείνει σαν ζητούμενο, με πρώτη ευκαιρία και πιθανώς τον Grecrin δεδομένο ότι έχουμε το Αθηνά ηγείται της υλοποίησης του European Open Science Cloud, του EU Node. Έχουμε το OpenAI, το GRNet προσφέρει σε διάφορες από αυτές τις υποδομές πολύ συγκεκριμένες υπηρεσίες. Πιθανώς, γιατί όχι η Ελλάδα να αναλάβει να το κάνει αυτό το πράγμα για όλο το συμπέρασμα, η ανοιχτή επιστήμη ανοίγει γενικώς τα πράγματα στον ερευνητή, συμπεριλαμβανομένου και το κλινικό ερευνητή, και είναι πράγματα που πρέπει να τα υπηρετήσουμε όσο μπορούν περισσότερο. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που έχει καθυστέρηση η πτήση και δεν μας έχουν φορτώσει το αεροπλάνο ακόμα. Οπότε κατάφερα να πω. Ελπίζω να σας έδωσα, έστω και αν μιλούσα λίγο γρήγορα από την αγωνία που θα προλάβω, μια καλή γεύση της ανοιχτής επιστήμης και ποια θέματα σχετίζονται με το Grecrin και τις κλινικές μελέτες. Ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετικά χρήσιμη αυτή η παρουσίαση. Νομίζω έχουμε χρόνο για μία-δύο ερωτήσεις. Έχω σίγουρα μία εγώ, αλλά θέλω να δώσω πρώτη ευκαιρία στο κοινό αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Είτε μπορείτε να γράψετε στο chat, είτε μπορείτε να σηκώσετε το χεράκι για να σας δώσω το λόγο. Και όσο περιμένω να σκεφτείτε, έχω εγώ μια πολύ εύκολη, ελπίζω, ερώτηση. Είναι εξαιρετικά χρήσιμο να υπάρχει αυτή η διασύνδεση και χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν ήδη πλατφόρμες που το κάνουν αυτό, επιτυχημένα σε διάφορα νοσοκομεία. Θέλοντας να δω από τη μεριά του ενδιάμεσου κρύου μεταξύ των κλινικών επιστημόνων και των υπολογιστών, ποιο είναι το πιο δύσκολο κομμάτι για να ενταχθεί ένα νέο νοσοκομείο, μια νέα οντότητα σε μια τέτοια προσπάθεια που θα συνδεθούν κάπως τα δεδομένα μεταξύ τους? Υπάρχουν και υπήρχαν τεχνολογικές δυσκολίες, πολλές από τις οποίες είχαμε λύσει. Δηλαδή, πριν κάποιο διάστημα, όταν κάποια πράγματα είχαν υλοποιηθεί από πληροφορικούς όμως που είναι πληροφορικοί που δουλεύανε σε νοσοκομεία και άρα είχαν προσέγγιση στα πράγματα όχι τόσο softwareική, να το πω, και όπως έχουμε η πληροφορική, μπορούσε να πάρει μέρες για να γίνει install, ας πούμε, το Medical Informatics Platform. Τώρα παίρνει, ξέρω εγώ, λίγα λεπτά και αν είναι και κάτι πολύ δύσκολο, λίγο παραπάνω. Παραμένουν άλλες τεχνικές λεπτομέρειες. Σας έδωσα κάποια ερευνητικά θέματα
τα οποία πρέπει να γίνουν προκειμένου οι αλγόριθμοι που μπορεί να θέλουν να τρέξουν οι κλινικοί γιατροί να είναι federated. Αλλά τα κύρια προβλήματα δεν είναι τεχνολογικά. Είναι κοινωνιολογικά και θεσμικά. Πώς θα αφήσω ένα software να μπει μέσα στο νοσοκομείο μου και να ακουμπήσει τα δεδομένα μου. Εκεί χρειάζεσαι πολύ μεγάλη διαχείριση και της αγωνίας των γιατρών, ή μάλλον δεν είναι τόσο των γιατρών όσο των διαχειριστών της πληροφορικής υποδομής ενός νοσοκομείου, και να δημιουργήσει την εμπιστοσύνη ότι και δεν θα κατασταθεί και ότι δεν θα γίνει κάτι πέρα έξω από τον κανονισμό του νοσοκομείου ή της χώρας ή τους νόμους της χώρας και το καθεξής. Αυτό λοιπόν, το άγνωστο, ο φόβος απέναντι στο άγνωστο, το οποίο δουλεύεται, δεν είναι αδύναμο, δεν είναι αδύνατο θέλω να πω, αλλά αυτό είναι η μεγαλύτερη πρόκληση. Και είπα ότι έχουμε φτάσει σε πάνω από 60 νοσοκομεία, τα οποία έχουν αναγνωρίσει την ανάγκη, αλλά πολύ λίγα πραγματικά το χρησιμοποιούν. Και όχι στην ευρωεπιστήμη, καρδιολογία, σε διάφορα. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτή η πλατφόρμα και αυτό το Federation μπορεί να το έχει ανάγκη και σε άλλους χώρους, πέρα από την ιατρική. Αλλά το παρουσίασα, το κίνημά μας ήταν ιατρικό, νευροεπιστημονικό. Στις κλινικές μελέτες ταιριάζει πάρα πολύ, αλλά θέλει δουλειά και σε πέρα από τεχνολογικό επίπεδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν υπάρχει άλλη ερώτηση από το κοινό ή κάποιο άλλο χεράκι, οπότε απλά για να εξασφαλίσω ότι θα υπάρχει επαρκής χρόνος στο τέλος για πλέον ερωτήσεις αν υπάρχουν, νομίζω θα σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά για την δουλειά αυτή και θα δώσω το λόγο στον κύριο Κουμάνταρο. Εγώ θα πω καλό ταξίδι στον κύριο Ιαννίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι έχουμε κάνει μια πολύ ωραία εισαγωγή στο ότι είναι η ανοιχτή επιστήμη και η επιδίωση δημοσιεύσεις, το οποίο βοηθάει να πάμε στο επόμενο βήμα. Η δικιά μου παρουσίαση είναι λίγο, δεν θα την πω τεχνική, δεν είναι, αλλά είναι λίγο πιο. Μισό λεπτό να το κάνω και share κιόλας στην οθόνη μου. Είναι περισσότερο εξειδικευμένη στο κομμάτι του. Το τι είναι το έος και πώς μπορεί το έος να βοηθήσει κάπως και αυτό. Μερικά τώρα μπορείτε slide σε full screen. Είναι μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Όπως ο Φώτης ανέφερε, εγώ είμαι ο Κώστας Κουμάνταρος, είμαι ο επικεφαλής τμήματος στρατηγικής διεύθυνσης ευρωπαϊκών έργων υποδομών της ΕΔΙΤΕ. Η ΕΔΙΤΕ είναι το ελληνικό ΕΝΡΕΝ, στην ουσία είναι ο φορέας ο οποίος διασυνδέει όλα τα πανεπιστήμια και ερευνητικά ιδρύματα. Πάνω από αυτό, εμείς προσπαθούμε να χτίσουμε μια σειρά από υπηρεσίες έτσι και υποδομές, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους ερευνητές στην Ελλάδα και την διασύνδεσή τους με το ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Η δικιά μου δουλειά στη διεύθυνση που είμαι εγώ είναι κυρίως το κομμάτι αυτό, υπηρεσίες πάνω από το υπάρχον δίκτυο και υπηρεσίες και διασύνδεση με αντίστοιχες ευρωπαϊκές υποδομές. Είδατε πριν στα slides που σας έδειξε ο κ. Ιωαννίδης, το EOS, το EGI, υπάρχει το ZEANT, υπάρχει το EGI, υπάρχει το PNR, υπάρχουν πολλές υποδομές που είναι διαθέσιμες και προς τους Έλληνες ερευνητές. Εδώ θα πούμε ότι το ότι υπάρχουν διαθέσιμες δεν σημαίνει ότι είναι τσάμπα, ότι δεν πρέπει κάποιος να συνεισφέρει σε αυτό, ότι δεν συμμετέχει η χώρα κάπως σε όλα αυτά. Για παράδειγμα, η συμμετοχή μας στο ΕΟΣ έχει κάποιο κόστος, σχετικά μελιτέο, αλλά έχει κάποιο κόστος. Και όσο πιο ενεργά συμμετέχουμε, τόσο περισσότερο θα προσφέρουμε. Θα δούμε και στη διάρκεια της παρουσίασής μου ότι το ΕΟΣ δεν είναι στην ουσία μια νέα υποδομή, αλλά είναι ένα federation, μια ομοσπονδία από τις υπάρχουσες υποδομές. Συνεπώς και οι υποδομές στην Ελλάδα θα πρέπει να μπουν σε ένα ομοσπονδιακό περιβάλλον, έτσι ώστε να μπορούν να προσφέρουν προς το ΕΟΣ και να λάβουν και από το ΕΟΣ πιο εύκολα. Έτσι. Το κάτσα λίγο πιο γενικό, γιατί δεν ήθελα να πω τόσες λεπτομέρειες και θα αναφερθώ στο τι είναι το ΕΟΣ και ποιο είναι το vision, τι θέλει να πετύχει, σε ποιους αναφέρεται
Τι δεν είναι, γιατί υπάρχουν πολλά λάθη, όπως το βασικότερο που λάθος που κάνουν όλοι είναι ότι είναι δωρεάν για όλους. Δεν είναι. Έτσι, και γιατί το χρειαζόμαστε, τι μπορεί να κερδίσουμε έχοντας αυτό το πράγμα. Το ΕΟΣ θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι ένα web of fed data και data service. Τι εννοούμε αυτό? Εννοούμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να βρούμε, όπως έδειξε ο κ. Ιωαννίδης πριν στον κύκλο της έρευνας, να βρούμε πολλά δεδομένα που είναι διαθέσιμα, να βρούμε υποδομές αντίστοιχες που υπάρχουν για να τα εκμεταλλευτούμε και αυτός ο κύκλος να κλείσει με αυτόν τον τρόπο. Ο στόχος του είναι να βοηθήσει ώστε να γίνει unlock το potential αυτών, οι δυνατότητες όλων αυτών. Για να γίνει αυτό, προφανώς, όλοι πρέπει να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο με το οποίο σκεφτόμαστε και να σκεφτούμε με πιο ανοιχτό τρόπο. Να ακολουθήσουμε τα παραδείγματα της ανοιχτής επιστήμης. Στην ουσία, το ΕΟΣ είναι ο τεχνικός τρόπος ή τα εργαλεία που χρειάζεται για να ακολουθήσουμε πρακτικές ανοιχτής επιστήμης. Αυτό όμως σε ένα πανευρωπαϊκό επίπεδο. Ελπίζω να είναι λίγο περίεργο σαν έννοια, αλλά και πολύ γενικό, αλλά αυτό που θέλω να πετύχουμε είναι στην ουσία υπάρχει μια υποδομή, εθνική υποδομή που έχει η ΕΔΙΤΕ. Η ΕΔΙΤΕ έχει ένα πεπερασμένο εύρος όριο το πόσο υποδομές έχει και δεν μπορεί να καλύψει τα πάντα για αναπάτα χρονική στιγμή. Έτσι, αν έρθει κάποιος και μου πει εγώ θέλω 1000 VMs ή θέλω άπειρα petabytes από storage γιατί έχω κλινικά δεδομένα, θα τα βάλω μέσα. Μπορώ να καλύψω ένα κομμάτι, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι θα βρούμε έναν τρόπο να τα καλύψουμε αυτά και για πάντα. Ή κάποιος μου πει ότι ξέρουμε ότι υπάρχουν κλινικά δεδομένα στην Ευρώπη τα οποία θέλουμε να εκμεταλλευτούμε, αλλά δεν έχουμε τρόπο να προσφέρουμε σωστά. Το ΕΟΣ έχει να λύσει αυτό. Έχετε να προσφέρει στην ουσία ένα περιβάλλον το που με τα σωστά δικαιώματα, με σωστό τρόπο, με τις σωστές πολιτικές και τον αρμονισμό αυτών, μπορεί να έχει πρόσβαση και σε υποδομές και σε δεδομένα και να τηρούνται όλες οι απαραίτητες πολιτικές που χρειάζονται για την ανοιχτή επιστήμη. Ανοιχτή δεν σημαίνει δωρεάν. Ανοιχτή δεν σημαίνει ότι όλοι έχουν πρόσβαση παντού, έτσι. Κλινικά δεδομένα προφανώς πρέπει να είναι προστατευμένα. Εκεί έρχεται η λογική του λεγόμενου Trusted and Research Environment, όπου χτίζεις ένα περιβάλλον που μόνο εξουδημένοι χρήστες, ερευνητές μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτό το κομμάτι για να δουν τι γίνεται. Κατάλογη γνώσεων. Αυτά είναι στην ουσία η αρχή τι θέλει να γίνει. Όπως ανέφερα, δεν είναι μια καινούργια υποδομή. Προσπαθεί να χτίσει πάνω σε καινούργιες υποδομές. Χτίζει καινούργιες υπηρεσίες όπως χρειάζεται. Χτίζει καινούργια κομματάκια από το puzzle αυτό που χρειάζεται, έτσι ώστε να μπορέσει να γίνει αυτό μια πραγματικότητα. Το όραμά του είναι στην ουσία η ευρωπαϊκή περιοχή έρευνας, όπου θέλει να ενοποιήσει μεταξύ διαφόρων ερευνητικών τομέων, π.χ. κλινική, μελέτη, φαρμακευτική, μετεωρολογία, τέτοιο. Όλοι αυτοί έχουν και κάποια κοινά στοιχεία του πώς κάνουν έρευνα και είναι η διαδικασία τους και κάποιες βασικές ανάγκες. Πολλές φορές, για παράδειγμα, χωρίς να είμαι ειδικός, θα μπορούσε προφανώς η υψηλή υγρασία να έχει παρεμβολές στην επιδερμίδα κάποιου. Αυτό, αν το συσχετίσεις σε μια έρευνα που κάνεις, για παράδειγμα, ποιο ήταν η μέση υγρασία το χρόνο στην Ελλάδα, μπορεί να σε βοηθήσει στη δικιά σου έρευνα. Θέλει δηλαδή να φτιάξει και να μπορέσει να συμπλέξει και να χρησιμοποιήσει δεδομένα από άλλες ερευνητικούς τομείς και να τους μεταφέρει σε άλλους. Και εκεί είναι όλο το παιχνίδι και το όφελος της ιστορίας αυτής. Προσπαθεί να κόψει λίγο, να μειώσει τα σιλό ή να κατεβάσει τον μπάρι τα σιλό όταν χρειάζεται, έχοντας βέβαια στο νου ότι μερικές φορές χρειάζεται να υπάρχει πολιτική υπόσταση και η οποία να λέει ότι δεν είναι όλα ανοιχτά, δεν πρέπει να είναι όλα διαθέσιμα. Παράδειγμα, το δικό σας παράδειγμα της κλινικής μελέτης είναι το σημαντικότερο, ας πούμε. Με την έννοια ότι χρειάζεται να υπάρχει προστασία αυτών των δεδομένων. Δεν πρέπει να είναι ανοιχτά για όλους. Για ποιους είναι? Προφανώς είναι για τους ερευνητές.
Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Να δώσουμε και σε περισσότερους ερευνητές, σε μικρότερες ομάδες, να έχουν δυνατότητα να έχουν πρόσβαση και σε υποδομές και σε δεδομένα και όσο σε ό,τι εργαλείο χρειάζεται. Είναι σε όλο τον κύκλο μας, όπως ο κ. Ιωαννίδης, υπήρχαν δεδομένα, δημοσιεύσεις, software, υποδομές για computing, για storage, όλα αυτά προσπαθούμε να τα κάνουμε όσο πιο δυνατόν διαθέσιμα γίνεται προς όλους τους ερευνητές. Όχι μόνο σε μια συγκεκριμένη ομάδα, όχι μόνο σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Και η ως τώρα εμπειρία έχει δείξει ότι υπάρχουν λύσεις που υπάρχουν πάνω στην πυρηνική φυσική, μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν και σε άλλους τομείς. Για παράδειγμα, big data ή πολλά δεδομένα, τα μεγάλα δεδομένα έχουν δυσκολία στην αποθήκευσή τους, στη μεταφορά τους, στη διαχείρισή τους, στην ανάλυση τους. Αν κάποιος βρίσκει ένα μοντέλο που δουλεύει σε αυτό, τότε μπορεί αυτό το μοντέλο να αξιοποιηθεί και από άλλους ερευνητικούς φορείς ή και από άλλους ερευνητικούς τομείς. Αύριο μεθαύριο η τεχνητή νοημοσύνη, το artificial intelligence θα έρθει και θα είναι δίπλα μας. Θα χτυπάει την πόρτα σε πάρα πολλά πράγματα. Το να υπάρχουν κοινές πρακτικές και ένα σωστό περιβάλλον το οποίο προστατεύει δεδομένα και την πολιτική που πρέπει να γίνεται, έτσι ώστε να υπάρχουν όλα είναι κατηγοροποιημένα και με τα σωστά μεταδεδομένα, με τα data δίπλα τους, βοηθάει στο να υπάρχει όλο αυτό το περιβάλλον που χρειάζεται και να μην υπάρχει υπερεκμετάλλευση κάποιων πραγμάτων. Ο στόχος, όπως είπα, είναι καλύτερο transparency, δηλαδή διαφάνεια, επαναχρησιμοποίηση πραγμάτων και δεδομένων και τεχνικών. Όσο περισσότερο είναι περισσότερη innovation, καινοτομία παντού, όσο το δύναμο δυνατόν να χρησιμοποιηθούν πράγματα, να πολλοί δοκιμάζουν και έχουν ωραίες ιδέες. Καλό είναι αυτές να μπορούν να ξαναγίνουν. Και το βασικότερο, να ρίξει λίγο το ασυλό, να ρίξει λίγο την έννοια του οχυρώνομαι σε ένα lab, σε ένα μικρό εργαστήριο, κάνω τα πάντα μόνος μου και μετά που φεύγουν, αλλάζει η ομάδα ή ασχολούνται η ομάδα με κάτι άλλο και ξεχνιέται αυτή η αχρωμοσία. Να υπάρχει δυνατότητα να γίνει ξανά και ξανά επανάληψή της. Εδώ μπαίνουμε λίγο σε πιο λεπτομέρεια. Το βασικό είναι το FAIR, το ανέφερε και ο κ. Ιωαννίδης, οπότε δεν θα μπω στη λεπτομέρεια. Αλλά η λογική του ΕΟΣΚ είναι αυτό ακριβώς, ότι θέλει να μπορεί να κάνει τα πάντα, και τις υποδομές και το software και τα data FAIR. Δηλαδή να μπορεί να είναι διαθέσιμα, να υπάρχει σε κάθε πολιτική που δεν βρεις και να μπορείς να επαναλάβεις κάποιο πείραμα. Τι δεν είναι το ΕΟΣΚ? Το βασικότερο, δεν είναι δωρεάν. Υπάρχει μεγάλο κόστος. Στη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση πληρώνει το μεγαλύτερο κομμάτι. Αλλά το ΕΟΣΚ η λογική του είναι ότι είναι ένα tripartite μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των κρατών μελών όπως και η Ελλάδα που συμμετέχει και και γενικότερα η κοινότητα, και πρέπει να συνεισφέρουν 50%. Δηλαδή για κάθε ευρώ που βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε ευρωταμεία της, θα πρέπει και κάθε χώρα μέλος να βάζει 1 ευρώ αντίστοιχα. Έτσι ώστε να υπάρχει μια ισοτιμία. Δεν έχουμε φτάσει εκεί. Είμαστε μακριά από εκεί. Έτσι. Και επίσης το κόστος, το interoperability, το πώς γίνεται όλο αυτό το vision να γίνει πραγματικότητα, έχει αρκετή δουλειά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κάνει μια πολύ καλή επένδυση και σιγά σιγά αρχίζει και ζητάει από τα κράτη-μέλη να βάζουν και αυτό το λιθαράκι τους. Εδώ είναι η λογική που αρχίζει, το nodes που έρχεται, το αναφέρω και αργότερα, που αρχίζουν και χτίζουν κάποια πράγματα, δηλαδή να συνεισφέρουμε όλοι. Ανέφερε ο κύριος Ιωαννίδης πολλά παραδείγματα από την έρευνα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει σε όλα αυτά είναι η πολιτική για μένα. Ότι, για παράδειγμα, στην Ελλάδα κανείς δεν έχει πει ότι εγώ θέλω να συνεργάζομαι με τους αντίστοιχους Ευρωπαίους για την κλινική έρευνα. Δεν έχει έρθει κανείς να χτυπήσει την πόρτα της ΕΔΙΤΕ να πει εγώ έχω ένα πείραμα στο ΕΚΡΙΝ το οποίο πρέπει να έχουμε και κοινά δεδομένα με τους άλλους. Αυτό δημιουργεί το πρόβλημα ότι δεν έχουμε την πολιτική του να μοιραζόμαστε περισσότερο,
αυτά που έχουμε. Ξεκινώντας από το μικρότερο εργαστήριο που μπορεί να έχει κάποιες υποδομές, τις οποίες είναι 99% του χρόνου τους αχρησιμοποιητές, χρησιμοποιούνται μόνο να τα κάνει μια μελέτη. Το υπόλοιπο 99% του χρόνου μένουν αχρησιμοποιητές. Ξεκινάει με πολλά άλλα πράγματα, όπως π.χ. δεδομένα που μένουν σε ένα χώρο μέχρι κάποιος ξεχνάει ότι υπήρχαν, χωρίς να υπάρχει δυνατότητα να τα εκμεταλλευτεί κάποιος άλλος, γιατί θεωρούμε ότι είναι δικά μας. Βλέπουμε τα λαμπάκια στο χώρο μας ότι υπάρχουν, είναι δικιά μου έρευνα, δικιά μου μελέτη, δεν την αξιοποιεί κανένας. Εδώ είναι αυτό το μοντέλο πάμε να αλλάξουμε. Πάμε να πούμε ότι από την αρχή δουλεύουμε με έναν ανοιχτό τρόπο και όσο μπορούμε να δίνουμε τα δεδομένα, υποδομές, ακόμα και το λογισμικό που υπάρχει και χρησιμοποιείται, να κρατιέται, να μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί, να παραμετροποιηθεί, να βελτιωθεί για να το χρησιμοποιήσει και κάποιο άλλο στο μέλλον. Η ΕΔΙΤΑ, για παράδειγμα, τελευταίο επίτευγμα που έχουμε καταφέρει είναι ότι έχουμε κρατήσει έχουμε φτιάξει ένα mirror, το λέμε, ένα κλόνο στην ουσία του software heritage. Το οποίο είναι στην ουσία ένα μεγάλο αποθετήριο που έχει το Índio, το οποίο κρατάει ό,τι software υπάρχει που σχετίζεται με λογισμικό, υπάρχει σχετικό με την έρευνα. Μιλάμε για απίστευτα πάρα πολλή πληροφορία και για να υπάρχει καλύτερη resiliency ενταχθήκαμε στο δίκτυο από καθρέφτες mirror κλόνους του κεντρικού πράγματος. Αυτό που πολλοί θα έχετε ακούσει, φαντάζομαι, για το EOS Key Node. Το EOS Key Node δεν είναι το Federation, δεν είναι το EOS αυτό καθ' αυτό. Είναι η πρώτη υλοποίηση. Είναι το πρώτο λιθαράκι για να χτιστεί όλο αυτό. Όπως ανέφερε και ο Γιάννης, η Ελλάδα έχει πολύ σημαντικό ρόλο με το Αθηνά να είναι coordinator, το έτσι ότι η ΕΔΙΤΑ να συμμετέχει και γενικώς να είμαστε από τους μεγάλους παίκτες σε αυτό το κομμάτι, το σημαίνει ότι έχουμε χρονοτογνωσία. Δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε λίγο πίσω όμως. Σαν Ελλάδα, όχι σαν φορείς. Συνεχίζουμε στο τέτοιο ότι στη λογική του θέλουμε να υποστηρίξουμε τη συνεργασία, να αλλάξει λίγο η κουλτούρα. Έτσι. Και εκεί αυτό που προσπαθούμε να πετύχουμε το ΕΟΣ, και εκεί είναι τη βασική δομή. Πέρα από το τεχνολογικό κομμάτι, πέρα από το τεχνικό κομμάτι, και εκεί είναι που το δυσκολίζει. Θέλουμε να φτιάξουμε ασφαλή, διαφανή και κυρίως trusted visual environments, έτσι ώστε να μπορεί να δημιουργούνται ομάδες και συνεργασίες μεταξύ ομάδων, είτε εθνικά, είτε μεταξύ ιδρυμάτων, είτε πανευρωπαϊκά, που να μπορούν να ανταλλάσσουν δεδομένα, γνώσεις, εμπειρίες, τα πάντα όλα, για να κάνουν την έρευνά τους πιο εύκολα και να έχουν όλα τα εργαλεία που χρειάζεται γι' αυτό. Η λογική του EOS είναι να είναι generic, να μην ασχολείται με ένα συγκεκριμένο το περιβάλλον, προσπαθεί να βρει λύσεις για πιο εξειδικευμένες περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα τα κλινικά δεδομένα και τις απαιτήσεις που έχουν αυτά. Υπάρχουν πολλά ευρωπαϊκά έργα τα οποία ασχολούνται με αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Ποιος έχει πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα, με ποιο τρόπο, να υπάρχει ένα full audit από πίσω, ποιος είχε πρόσβαση, γιατί, με ποια άδεια, ποιανού και τι έκανε με αυτά, έτσι ώστε άμα υπάρχει αργότερα κάποιο θέμα ασφαλείας, να μπορεί να βρεθεί ο ένοχος, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για όλη την πολιτική διαχείριση αυτών των δεδομένων. Και είναι ένας τρόπος για να πείσεις νοσοκομεία, διαχειριστές νοσοκομεία, ότι ορίστε οι πολιτικές μου, ορίστε ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζομαι τα πράγματα, μπορείς να με εμπιστευτείς. Ό,τι software χρησιμοποιώ είναι ανοιχτό και είναι διαθέσιμο εκεί. Μπορείς να δεις τι θα κάνω με αυτό και πώς θα τα αξιοποιήσω. Και σιγά σιγά χτίζεις εμπιστοσύνη, που είναι το σημαντικότερο κομμάτι. Τελειώνοντας, θα πω ότι απλά υπάρχει εδώ και πολύ καιρό, ξεκίνησε σαν ομάδα για την ανοιχτή επιστήμη το 2019, για πρωτοβουλία του Αθηνά, το οποίο ξεκίνησε να γράφει ένα εθνικό σχέδιο για την ανοιχτή επιστήμη στην Ελλάδα. Μέρος αυτής έχει ενσωματωθεί στη βίβλιο του ψηφιακού μετασχηματισμού της χώρας, που τρέχει το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Λέγοντας αυτό, δεν έχει υλοποιηθεί κάτι. Υπάρχουν απλά προτάσεις, ιδέες τέτοιο, το οποίο είναι ενεργές και έχει μπει ένα λιθαράκι.
Υπάρχει ένα μνημόνιο συνεργασίας το οποίο συμμετέχει και το ΕΚΕΤΑ, συμμετέχουν και πάρα πολλοί άλλοι φορείς στην Ελλάδα, που στην ουσία δημιουργεί μια συλλογικότητα που μιλάμε για τα θέματα της ανοιχτής επιστήμης στην Ελλάδα και πώς μπορούμε συνεργατικά να προχωρήσουμε παραπέρα. Εγώ έχω την τιμή να είμαι αντιπρόεδρος αυτής της πρωτοβουλίας και τα τελευταία χρόνια και η ΕΔΙΤΕ είναι εντολοδόχος οργανισμός προς το ΕΟΣ. Αυτό σημαίνει ότι εκπροσωπούμε την Ελλάδα και την Εθνική Πρωτοβουλία για την Ανοιχτή Επιστήμη προς το ΕΟΣ. Ο ρόλος μου δηλαδή είναι να εκπροσωπώ και όλες τις απόψεις γνώμες που συνδιαμορφώνουμε στις συναντήσεις της επιστήμης. Προσπαθούμε να ενημερώσουμε και να φτιάξουμε πολύ υλικό και κυρίως ζητάμε και νέα μέλη και κόσμο να συμμετέχει και στις ομάδες εργασίας που έχουμε, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερη και δυνατότερη εκπροσώπηση των δράσεων της ανοιχτής επιστήμης προς το ΕΟΣ. Έκθεσα σε πολύ ψηλό επίπεδο τα θέματα. Μπορούμε να βαθύνουμε για μέρες, ώρες, οτιδήποτε θέλετε. Για το πώς γίνεται καταγράμματα, πώς χρήζει το Federation, τι σημαίνει Trusted Research Environment, πώς το χτίζεις. Αλλά θεώρησα ότι σαν ένα webinar είναι καλό απλά να πούμε τις βασικές έννοιες και να αφήσουμε για κάποια μετέπειτα webinar πιο τεχνικές λεπτομέρειες σε κάποια αν χρειαστεί. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την αρκετά σε βάθος ανάλυση του πώς είναι το ιός, ειδικά αν ομολογήσω ότι έχω μια γενικότερη ασάφεια πάντα για το τι είναι το ιός, οπότε σίγουρα με βοήθησε και εμένα. Έχουμε πολύ λίγα λεπτά στη διάθεσή μας, αλλά έχω να κάνω σίγουρα μια ερώτηση πάλι. Αν υπάρχει ερώτηση από το κοινό, παρακαλώ ή χέρι ή στο chat. Και ερώτηση... υπάρχει ήδη μια ερώτηση. Παρακαλώ, η κυρία Γαράν, δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά. Γκαράνη, ναι. Ακούγομαι. Ναι, μια χαρά. Ωραία. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τους ομιλητές. Εγώ είμαι νομικός και καθηγήτρια βιοειθικής, οπότε πραγματικά αυτό που θα ρωτήσω το ρωτάω για να μάθω. Γιατί σε κάποιο ερευνητικό πρόγραμμα, δηλαδή ακούστηκαν πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, αλλά ήθελα να ρωτήσω για τις δυσκολίες των federated databases. Εμείς σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα ήθελα να χρησιμοποιήσουν το Data Shield, αλλά ήταν τόσα τα προβλήματα που τελικά αυτό το consortium, ένα πολύ μεγάλο consortium, δεν το χρησιμοποίησε. Και το άλλο θέμα που ήθελα να ρωτήσω, δηλαδή υπάρχουν ζητήματα νομικά και όπως πολύ σωστά υπόθηκε, και το άλλο που ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κουμάντερο, είναι κατά πόσον όλο αυτό το open science και το EOS απειλείται από τα ζητήματα του research security. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα ενδιαφέρεται πάρα πολύ για τα ζητήματα ασφάλειας της έρευνας. Δηλαδή, λόγω των γεωπολιτικών εντάσεων, το research security είναι ένα ζήτημα που ενδιαφέρει πάρα πολύ την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κατά πόσον τα πανεπιστήμια και οι ερευνητικοί φορείς κινδυνεύουν από ξένες παρεμβάσεις για διάφορα οικονομικά και γεωπολιτικά συμφέροντα. Και θεωρούν ότι το AI, τα quantum technologies και η βιοτεχνολογία είναι από τους χώρους που κινδυνεύουν πολύ περισσότερο από το research security, ως προς το research security. Αυτό λοιπόν που ήθελα, και είναι ένα μείζον ζήτημα και υπάρχουν πολλές τέτοιες πρωτοβουλίες για το πώς το research security θα γίνει και αυτό μέρος του evaluation της έρευνας γενικότερα. Και αυτό ήθελα να ρωτήσω, αν είναι ένα θέμα το οποίο ασχολείστε ή μπαίνει μέσα στο παιχνίδι. Ευχαριστώ. Μπαίνει μέσα στον προβληματισμό αυτόν. Ναι. Εδώ θα αναφέρω ότι θίγεται ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των τελευταίων εξελίξεων. Η ανοιχτή επιστήμη, η λογική της είναι ότι προσπαθούν να κρατά τα πάντα ανοιχτά, κατά όσον αυτό είναι δυνατόν, εφόσον δεν πανεβαίνει κάποιο άλλο κάτι. Η λογική της είναι αυτό. Το ανέφερε νομίζω και ο κ. Ιωαννίδης, είναι να αλλάζουμε λίγο την πολιτική, είναι και την κουλτούρα που έχουμε γύρω από αυτό, είναι ότι μοιραζόμαστε ό,τι μπορούμε. Δυστυχώς, η σημερινή πραγματικότητα και το πολιτικό γίγνεσθε δεν είναι ένα περιβάλλον το οποίο ενισχύει ή βοηθάει προς αυτήν την κατεύθυνση.
όταν συμμαχίες χρόνων, όπως με Ευρώπη, με την Αμερική, βρίσκονται δασμοί, βρίσκονται χίλια δυο άλλα πράγματα στη μέση και υπάρχει μια νέα πολύ ισχυρή πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που λέει data sovereignty και digital sovereignty της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε όλα, από το τσιπάκι μέχρι τα δεδομένα, μέχρι τα πάντα όλα, να μην εξαρτώμαστε από τίποτε άλλο. Αυτό δυστυχώς δημιουργεί πολλούς φραγμούς στο κομμάτι της επιστήμης σε πολλές περιπτώσεις. Επί του πρακτέου αρκετές φορές αυτό παρακάνεται με την καλή θέληση και την εμπιστοσύνη. Εδώ να αναφέρω ότι το ΕΕΠ δεν απαιτεί να είναι τα πάντα ανοιχτά. Δεν απαιτεί ότι μοιραζόμαστε τα πάντα με όλους. Απαιτεί ότι τα πάντα είναι διαθέσιμα, αναζητήσιμα, μπορεί να τα βρει κάποιος, ότι υπάρχουν ξεκάθαρες πολιτικές πρόσβασεις και έτσι ώστε να ξέρουμε τι είναι διαθέσιμο και ποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει και για ποιους λόγους ποιο πράγμα. Θεωρούμε αυτό βέβαια, ότι βγαίνεις και λες ότι για παράδειγμα υπάρχει μια άδεια χρήσης α και ο άλλος δεν υπάρχει σε διεθνές επίπεδο υποστήριξη, νομικό επίπεδο της υποστήριξης αυτής της άδειας και μπορεί να την καταστρατηγήσει, είναι κάτι που δεν μπορείς να το αποφύγεις. Εδώ εμπίπτει το μεγάλο κομμάτι ότι ας μην γελιόμαστε. Αν δεν υπάρχει ειρήνη και εμπιστοσύνη μεταξύ των λαών, η έρευνα δεν μπορεί να προχωρήσει, όσο και αν το θέλουμε αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το κομμάτι. Βασιζόμαστε στο ότι το διεθνές δίκαιο υπερισχύει όλο. Αν δεν υπάρχει αυτό σαν βάση, έχουμε πολύ μεγαλύτερα προβλήματα να λύσουμε. Αλλά ναι, υπάρχει σαν ερευνητές πλέον σήμερα, δυστυχώς εμείς πρέπει να ασχολούμαστε και με αυτό το κομμάτι. Να το έχουμε τουλάχιστον στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας η υπόψη ότι τι είναι αυτό που φτιάχνω, πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί και αν μπορεί αυτό να παραποιηθεί από κάτι άλλο. Και ιδίως σε τομείς όπως η κλινική έρευνα, η φαρμακευτική, είναι το ακόμα πιο δύσκολο πέρα. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω έχουμε ήδη ξεφύγει κατά 1 λεπτό μεν, αλλά έχουμε ξεφύγει από την προγραμματισμένη ώρα. Οπότε θα ήθελα να ευχαριστώ πάρα πολύ και τον κύριο Νίτ που πριν από λίγο αποσυνδέθηκε και τον κύριο Κουμάντο για τις πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις. Σε ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας και που συμμετείχατε σήμερα σε αυτό το webinar και ελπίζω να σας δούμε και στα επόμενα που θα οργανώσει τον Cracking τις επόμενες εβδομάδες. Καλό απόγευμα, καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα.